Καλησπέρα φίλοι μου σε ένα καινούργιο επεισόδιο GK Garage. Σήμερα θα σας δείξω τη διαδικασία, πώς φορτίζουμε και μια καινούργια μπαταρία, πώς τη γεμίζουμε για να τη βάλουμε πάνω στη μοτοσυκλέτα μας. Πάμε να ανοίξουμε το κουτί. Αυτοκολλητάκι. Σακουλάκι με καινούργιες βίδες και τους ακροδέκτες. Η μπαταρία μας. Βλέπετε έχει και ταινία Tear off before use. Και τα υγρά. Όπως βλέπετε είναι οξύ, καυστικό, με συγχωρείτε. Πάμε να βάλουμε γάδια, να ανοίξουμε τη συσκευασία και να σας δείξω πώς βάζουμε τα υγρά μέσα στην μπαταρία. Λοιπόν, βάλαμε γαντάκια, εννοείται. Πάμε. Όπως βλέπετε και οι κλειστού τύπου πάλι έχουν υγρά μέσα, έτσι. Μη σας ξεγελάνε. Η μπαταρία είναι 12V, έχει 6 κυψέλες, 2,2V κάθε κυψέλη. Παίρνουμε τα υγρά. Βάζουμε την άλλη συσκευασία. Προσεκτικά, αυτό προς τα πάνω, έτσι. Εδώ πέρα είναι το καπάκι από τα υγρά, μην έχουμε κανένα τύχημα και πέσουν πάνω μας. Λοιπόν, όπως είναι, προσεκτικά το βγάζουμε και αυτό το καπάκι είναι αυτό που θα μπει στο τέλος εδώ πέρα πάνω. Το βλέπετε? Αφού γεμίσουμε με υγρά και τη φορτίσουμε, θα βάλουμε και αυτό από πάνω. Πάμε τώρα. Βλέπετε μέσα που είναι ελαφροσκονικό. Ανάποδα. Και κάνουμε μία απότομη κίνηση. Δείτε εδώ. Μία απότομη κίνηση. Το χτυπάμε. Βλέπετε που βγάζει προπολίθρες. Τα υγρά αρχίζουν και μπαίνουν μέσα. Και θα τα αφήσουμε έτσι μέχρι να αδειάσουν τελείως. Είναι μετρημένα από το εργοστάσιο, δεν πρόκειται να ξεχυλήσει απ' έξω. Είναι ακριβώς από το εργοστάσιο μετρημένα. Λοιπόν, περιμένουμε μέχρι να κατεβούν κάτω. Ξέχασα να σας πω ότι αυτή τη διαδικασία δεν την κάνουμε μέσα στο σπίτι μας ή σε κλειστούς χώρους, έξω, σε χώρους που αερίζονται, γιατί έχουν κάποιες αναθυμιάσεις, μυρίζει πάρα πολύ άσχημα. Πάμε να τελειώσουν λίγο τα υγρά και θα σας δείξω τι κάνουμε στη συνέχεια. Όπως βλέπετε, δεν έχει άλλα υγρά πλέον μέσα. Πάμε και το βγάζουμε. Δεν έχει χυθεί τίποτα απ' έξω. Όπως σας είπα, είναι μετρημένο. Δείτε, δεν έχει τίποτα μέσα. Πάμε, παίρνουμε το πλαστικό που έχει πάνω, που λέει Do Not Open. Όπως και να το βάλετε, το ίδιο πράγμα είναι. Το κουμπώνουμε. Δείτε εδώ. Και έχουμε μια τέλεια κλειστή μπαταρία. Αφού το κάνουμε αυτό, παίρνουμε έναν φοριστή αυτοκινήτου και της δίνουμε μία φόρτιση. Λοιπόν, μαύρο στο πλήν, κόκκινο στο συν. Καλύτερα έτσι. Εδώ. Πατάμε το κουμπάκι. Ήδη έχει αναγνωρίσει ότι είναι μπαταρία μοτοσυκλέτας και ξεκινάει η φόρτιση. Τα αφήνουμε όσο χρειαστεί και μόλις πρασινίσει τα αποσυνδέουμε και είμαστε έτοιμοι να το βάλουμε στη μοτοσυκλέτα μας. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ απλή, παίρνει γύρω στα 2 με 3 λεπτά. Πιο πολύ χρόνο θα σας πάρει να φορτίσει η μπαταρία που θέλει γύρω στις 2 με 2,5 ώρες.
Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.